Η τουρκική εισβολή στην Κύπρο την 20η Ιουλίου του 1974 είναι μία από τις πιο μαύρες, αλλά συνάμα πιο ηρωικές στιγμές της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Στο παρόν βίντεο δεν θα ασχοληθούμε με τον ίδιο τον πόλεμο, ο οποίος υπήρξε αποτέλεσμα του πραξικοπήματος στην Κύπρο από τον Νικόλαο Σαμψόν σε συνεργασία με τον δικτάτορα στην Ελλάδα Δημήτριο Ιωαννίδη, αλλά με ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, τον Σωτήρη Σταυριανάκο. Ο Σταυριανάκος γεννήθηκε τον Ιανουάριο του 1941 στο Σκουτάρι της Λακωνίας. Σε ηλικία 20 ετών, κατετάγει στη Σχολή Ευελπίδων, από όπου αποφοίτησε με το βαθμό του ανθιπολοχαγού μηχανικού. Την εποχή όπου πραγματοποιήθηκε η εισβολή στην Κύπρο, ο Σταυριανάκος υπηρετούσε ως λοχαγός του μηχανικού σώματος στο στρατόπεδο της Ελληνικής Δυνάμεως Κύπρου στο Γερόλακο. Η τουρκική επιχείρηση Αττήλας 1 ξεκίνησε 5 ημέρες μετά το πετυχημένο πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου εναντίον του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Μέσα σε μόλις 2 ημέρες, οι Τούρκοι είχαν καταλάβει πολλές περιοχές της Κύπρου, όπως και την πόλη της Κερίνιας, η οποία καταλήφθηκε στις 22 Ιουλίου, η μέρα όπου υπεγράφηκε η ανακοχή μετά από πιέσεις των Αμερικανών. Την ημέρα εκείνη, ο Σταυριανάκος θα λάβει μέρος με 33 άνδρες του στην πετυχημένη απόκρουση των τουρκικών δυνάμεων που επιτέθηκαν στο Γερόλακο. Μάλιστα την ώρα που η μάχη λάμβανε χώρα, η ανακοχή είχε ήδη υπογραφεί. Οι Τούρκοι, μετά την ολοκλήρωση της πρώτης φάσης του πολέμου, ελέγχαν το λιμάνι της Κερίνιας και συνολικά περίπου το 7% της Κύπρου. Ξεκίνησαν μαραθώνιες διαπραγματεύσεις στη Γενέβη μεταξύ Ελλάδος, Τουρκίας και Μεγάλης Βρετανίας, οι οποίες δεν οδηγούσαν πουθενά, και στις 14 Αυγούστου οι Τούρκοι ξεκίνησαν τη δεύτερη επιχείρηση, τον Αττήλα 2. Οι ελληνικές δυνάμεις Κύπρου ήταν ήδη σε επιφυλακή από 2 μέρες πριν και ο Σταυριανάκος συμμετείχε στην υπεράσπιση του στρατοπέδου της Ελδίκ. Στις 13 Αυγούστου έλαβε εντολή να τοποθετηθεί ως επικεφαλής της δημιουργίας μηχανικού του λόχου διοικήσεως στην πιο δύσκολη αμυντική γραμμή της περιοχής, στο δεύτερο ύψωμα. Στην αρχή, ο Σταυριανάκος διαμαρτυρήθηκε στον διοικητή του ταγματάρχη Σπυρίδων Αδελή, που τοποθετούνταν στην πιο δύσκολη θέση στρατιώτες του μηχανικού, όμως η εντολή παρέμεινε η ίδια. Στις 14 Αυγούστου ξεκινούν οι επιθέσεις των τουρκικών δυνάμεων. Τα πράγματα ήταν δύσκολα για τους Έλληνες, καθώς οι Τούρκοι διέθεταν άρματα μάχης M48, ενώ στην ελληνική πλευρά δεν υπήρχαν αντιαρματικά. Ο Σταυριανάκος, βλέποντας ένα άρμα να έρχεται κατά πάνω τους, βγήκε από το όρυγμα που βρισκόταν και έτρεξε σχηματίζοντας ζιγζάκ, ορμώντας το τάγκ. Η θηρίδα του οδηγού ήταν ανοιχτή και ο Έλληνας λοχαγός έριξε στον Τούρκο εξ επαφή στο κεφάλι. Ο Σταυριανάκος, αφού πέτυχε έτσι να κινητοποιήσει το όχημα, απομακρύνθηκε. Ένας από τους επιζήσαντες στρατιώτες του λόχου διοικήσεως, ο Διονύσης Πλέσας, μας έχει μεταφέρει αρκετές πληροφορίες για τον Σταυριανάκο. Σύμφωνα με τα όσα είχε πει σε δημοσιογράφο για το περιοδικό Μάνι, οι Τούρκοι έκαναν εφόδους αφύλακτοι και έτσι ο Σταυριανάκος τους είχε δώσει εντολή να τους αφήνουν να πλησιάζουν και μετά να τους χτυπούν, καθώς οι Έλληνες διέθεταν κυρίως ατομικό οπλισμό. Όταν ο Πλέσας ρώτησε τον Σταυριανάκο, «Κύριε Λοχαγέ, τι θα κάνουμε?» Καθώς έβλεπε ότι η άμυνα δεν θα άντυχε για πολύ, εκείνος του απάντησε: «Εμείς θα μείνουμε εδώ. Είμαστε Έλληνες. Ακόμη και αν τα τάγκς περάσουν από πάνω μας, εμείς θα χτυπήσουμε το πεζικό που έρχεται από πίσω». Από τις μαρτυρίες των στρατιωτών, μαθαίνουμε ότι μετά από κάθε βομβαρδισμό πήγαινε και ρωτούσε έναν τους άνδρες του εάν είναι καλά και τους έδινε κουράγιο. Στις 16 Αυγούστου, ο λοχαγός Σωτήρης Σταυριανάκος θα προσπαθήσει να επαναλάβει αυτό που είχε πετύχει 2 μέρες πριν, δηλαδή να κινητοποιήσει ένα άρμα μάχης. Όταν όμως ανέβηκε πάνω στο τάγκ, ένας Τούρκος αρχηγός πληρώματος τον είδε από ένα άρμα και στρέφοντας ένα 50 κατά πάνω του, τον πέτυχε στο κεφάλι, διαλύοντάς το. Μόλις ο λοχαγός έπεσε νεκρός, ένας κριτικός στρατιώτης, ο Μάριος Βολακάκης, έτρεξε να μαζέψει το άψυχο σώμα του λοχαγού του, αδιαφορώντας για τη ζωή του, με αποτέλεσμα να πέσει και αυτός νεκρός στο ίδιο σημείο. Την ημέρα εκείνη μπορεί να χάθηκε το στρατόπεδο, όμως ευτυχώς σώθηκε μετά από θυσίες πολλών άλλων Ελλήνων η Λευκοσία. Με τον Αττήλα 2 καταλήθηκε το 36% της νήσου και η παράνομη κατοχή της συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Ο Σταυριανάκος τιμήθηκε αρκετά από το ελληνικό κράτος, το οποίο το 1975 τον τίμησε με προεδρικό διάταγμα με το βαθμό του ταγματάρχη, ενώ αργότερα τον έκανε και αντιστράτηγο. Το όνομά του δόθηκε στο στρατόπεδο του συντάγματος της Ελληνικής Δύναμης Κύπρου, το οποίο βρίσκεται στη Μαλούντα, και μέσα στο στρατόπεδο υπάρχει και η πρωτομή που βλέπετε. Όταν ο Σταυριανάκος έπεσε στη μάχη, είχε μια αβάπτιστη κόρη, η οποία πήρε το όνομά του, ενώ πίσω του άφησε άλλη μια κόρη, τη Χρυσάνθη, και τη γυναίκα του Μαρία. Τέλος, είναι απαραίτητο να τονίσουμε ότι ο Σταυριανάκος, λίγο πριν ξεκινήσει ο Αττήλας 2, έλαβε μετάθεση για την Κοζάνη.
όμως την αρνήθηκε, καθώς όπως είπε στη γυναίκα του, του ήταν αδύνατο να αφήσει τα παιδιά του, εννοώντας τους στρατιώτες του.